Το όραμα της ειρήνης. Η ειρήνη αποτελεί έναν από τους θεμελιώδεις πόθους της ανθρωπότητας και έναν βασικό πυλώνα της χριστιανικής πίστης. Στον σύγχρονο κόσμο, που μαστίζεται από πολέμους, βία, κοινωνικές αδικίες και συγκρούσεις κάθε μορφής, η ανάγκη για ειρήνη, τόσο σε προσωπικό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο, είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Η ειρήνη δεν είναι απλώς η απουσία πολέμου ή σύγκρουσης. Είναι μια ενεργή κατάσταση συμφιλίωσης, δικαιοσύνης και αγάπης. Η ενότητα αυτή καλεί τους μαθητές να προσεγγίσουν την έννοια της ειρήνης μέσα από το πρίσμα της ορθόδοξης χριστιανικής θεώρησης, η οποία τονίζει ότι η εσωτερική γαλήνη του ανθρώπου αποτελεί προϋπόθεση για τη δημιουργία μιας ειρηνικής κοινωνίας. Η φράση του Οσίου Σεραφείμ του Σάροφ «Απόκτησε την εσωτερική ειρήνη και χιλιάδες άνθρωποι γύρω σου θα σωθούν» υπογραμμίζει τη μεταμορφωτική δύναμη της προσωπικής πνευματικής κατάστασης. Μέσα από κείμενα της Αγίας Γραφής, πατερικές διδασκαλίες, αλλά και ιστορικά παραδείγματα, όπως η ειρηνική παράδοση της Ιερουσαλήμ από τον Πατριάρχη Σοφρόνιο ή η κοινή δήλωση του Πάπα Φραγκίσκου και του Πατριάρχη Βαρθολομαίου, οι μαθητές καλούνται να προβληματιστούν για το ρόλο της Εκκλησίας στην οικοδόμηση της ειρήνης και να αναγνωρίσουν τη δική τους προσωπική και συλλογική ευθύνη. Η Εκκλησία καλεί κάθε πιστό να γίνει φορέας συμφιλίωσης, διαλόγου και αγάπης, ενθαρρύνοντας κάθε πρωτοβουλία που οδηγεί στην υπέρβαση των συγκρούσεων και την καλλιέργεια της αδελφοσύνης. Η ειρήνη, σύμφωνα με τη χριστιανική πίστη, είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος και έκφραση της ζωής του Θεού μέσα στον κόσμο. Το όραμα της ειρήνης, λοιπόν, δεν είναι ουτοπία, αλλά ένας συνεχής αγώνας στον οποίο καλούμαστε όλοι να συμμετέχουμε ενεργά.